φίλες και φίλοι, από εμένα και από τη Σοφία. Καλημέρα και από Είμαστε μένα. εδώ. Σήμερα έχουμε επιλέξει ένα θέμα αρκετά ενδιαφέρον. Παρότι έχει να κάνει με το κάπνισμα, επειδή είναι τετριμένο το κάπνισμα, όλοι μιλάνε κάπνισμα και συνέπειες του καπνίσματος, δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Και έχω προσκεκλημένο μου εδώ σήμερα τον κύριο Κωνσταντίνο Φαρσαλινό, ο οποίος είναι ερευνητής στο Ωνάσιο και στο Πανεπιστημίο του Γκάθεσμπεργκ στο Βέλγιο, μάλιστα, στο Λούβεν. Ο οποίος έχει να μας πει πολύ σημαντικά πράγματα. Όσον αφορά το κάπνισμα, ο τίτλος μας είναι ουσιαστικά κάπνισμα και υποκατάστατα του τσιγάρου. Ναι. Έτσι, ένας διαχωρισμός εδώ για να δούμε πόσο επηρεάζει. Όλοι έχουμε στο μυαλό μας ότι η νοικοτήνη, η θανατηφόρος, η οποία δημιουργεί προβλήματα. Όλοι έχουν κολλήσει στην νοικοτήνη. Ναι, οι περισσότεροι, ακόμα και οι επιστήμονες. Ακόμα και οι επιστήμονες, ναι. Λέει, δημιουργεί αυτά. Σε ένα τσιγάρο όμως η νοικοτήνη είναι ένα στοιχείο από τα 4.000. 70 που είναι αποδεδειγμένα καρκινογόνα από τον Παγκόσμιο Οργανισμό τα Υγείας. οποία είναι καρκινογόνα, μάλιστα. Και δεν είναι νοικοτήνη μέσα σε αυτά. Έτσι. Θέλω λίγο να μιλήσουμε για αυτό το μύθο εδώ. Ξεκινώντας έτσι. Ξέρουμε βεβαίως ότι η καρδιά έχει το τσιγάρο έχει κάποιες συνέπειες τρομακτικές όσον αφορά τους πνεύμονες, το καρδιαγγειακό σύστημα κτλ. Αυτά δεν αμφισβητούνται. Όχι, βέβαια. Και από εσάς τους ερευνητές, έτσι. Είναι γεγονός ότι το κάπνισμα αποτελεί πανδημία σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και είναι, ξέρετε, αποφεύξιμη θάνατη ουσιαστικά. Γιατί είναι μια συνήθεια. Μιλάμε ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας προβλέπει για τον 21ο αιώνα 1 δισεκατομμύριο θανάτους παγκοσμίως που θα οφείλονται στο κάπνισμα αποκλειστικά. Προσέξτε. Όσο προς το καρδιαγγειακό, όπως είπατε, σχεδόν οι μισοί καπνιστές πεθαίνουν από καρδιαγγειακά αίτια. Και το κάπνισμα από μόνο του, σαν παράγοντας κινδύνου, διπλασιάζει τον κίνδυνο θανάτου από καρδιαγγειακά συμβάματα. Και κυρίως σε μικρές ηλικίες. Σκεφτείτε ότι σε ηλικία κάτω από 50 ετών, πενταπλάσιος είναι ο κίνδυνος εκδήλωσης εμφράγματος σε καπνιστές έναντι μη καπνιστών. Γιατί βέβαια είναι και η διατροφή, είναι όλα και άλλη συμπεριφορά. Έτσι, δεν και είναι το μόνο... πρόβλημα είναι το κάπνισμα, ξέρετε, πολλαπλασιάζει τον κίνδυνο όταν συνδυάζεται με άλλους παράγοντες κινδύνου. Μάλιστα. Όπως με το αλκοόλ, την παχυσαρκία. Συγκριτικά δηλαδή με τη χολυστερίνη και αυτά είναι χειρότερο το τσιγάρο. Είναι χειρότερο από την έννοια ότι ξέρετε είναι μια συνήθεια την οποία μπορείς απλά να κόψεις ή να μην έχεις καθόλου. Οπότε δεν εκτίθεσαι καθόλου σε αυτόν τον κίνδυνο. Και μάλιστα είδαμε, κύριε Φαρσαλινέ, και τι έγινε όταν οι γυναίκες άρχισαν να καπνίζουν. Δηλαδή είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό το πόσο αυξήθηκαν τα καρδιαγγειακά νοσήματα στις γυναίκες μόνο και μόνο λόγω του καπνίσματος. Είχαμε μια καθυστέρηση στην εκδήλωσή τους γιατί καθυστέρησαν οι γυναίκες να ασχοληθούν με το κάπνισμα. Εσείς, κύριε Φαρσαλινέ, έχετε επικεντρώσει περισσότερο το διαβάσιο στην έρευνα τώρα πάνω σε αυτά. Και όχι μόνο στην Ελλάδα, στο εξωτερικό περισσότερο, έτσι. Περισσότερο στο εξωτερικό. Θέλω να μας πείτε λίγα πράγματα για την έρευνα που έχετε ξεκινήσει. Κοιτάξτε, μας η έρευνα επικεντρώνεται κυρίως στην νοικοτήνη και στα ηλεκτρονικά τσιγάρα. Μάλιστα. Γνωρίζετε ότι τα ηλεκτρονικά τσιγάρα είναι ένα καινούριο θέμα, το οποίο μπήκε στη ζωή μας τα τελευταία χρόνια, όχι στην Ελλάδα, μόνο σε παγκόσμιο επίπεδο, και αποτελεί ένα πολύ καυτό, θα έλεγα, τομέα έρευνας αυτή τη στιγμή, ερευνώντας το προϊόν ως υποκατάστατο πάντα του καπνίσματος και ποτέ ως μια καινούργια συνήθεια, γιατί σε αυτό πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Για να μην καπνιστεί δεν το συζητάμε. Σαφώς, δεν το συζητάμε καν. Δεν είναι μια τελείως ακίνδυνη συνήθεια. Έχει και αυτή τους κινδύνους της. Είναι σαφώς και με μεγάλη διαφορά μικρότερη από το κάπνισμα. Και φυσικά οτιδήποτε θα πούμε θα αναφέρεται στους καπνιστές χρησιμοποιώντας το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Και εδώ να πούμε, αγαπητοί τηλεθεατές, ότι γίνεται και μια έρευνα στο Ωνάσιο, έτσι, πάνω σε αυτό. Στο Ωνάσιο έχουμε κάνει έρευνες. Το Ωνάσιο αυτή τη στιγμή θεωρείται το 4ο κέντρο παγκοσμίως σε παραγωγή μελετών για το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Πίσω από κάποια μεγαθύρια και έχοντας αφήσει πίσω κάποια μεγαθύρια. Έχουμε κάνει αρκετή δουλειά ξεκινώντας το 2012. Με δημοσιεύσεις σε επιστημονικά περιοδικά, με παρουσιάσεις σε διεθνή συνέδρια, μέχρι και συνέντευξη τύπου από την Ευρωπαϊκή Καρδιολογική Εταιρεία παρουσιάζοντας μια μελέτη μας. Ασχολούμαστε πολύ ενεργά με το θέμα, με τον διευθυντή εκεί του καρδιολογικού τομέα, τον κύριο Βούδρη, και συστηματικά πραγματοποιούμε έρευνες για το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Ξέρετε, επειδή το τσιγάρο είναι πολύπλοκος ο εθισμός. Είναι και ψυχολογικός, είναι και ουσίες. Δεν είναι εύκολο να το κόψει κάποιος και πολλοί στρέφονται σε υποκατάστατα. Οπότε να δούμε τι είναι αυτό τελικά που μπορεί να τον βλάψει και λιγότερο. Κοιτάξτε, έχετε Γιατί δίκιο. δεν είναι εύκολο κάποιος να πει από τη μια μέρα στην άλλη, το ξέρετε κι εσείς, ότι κάποιοι το κόβουν μετά από ένα μήνα, από ένα χρόνο. Και πολλές φορές και χειρότερα από πριν. Ο Μάρκ Τουέιν είχε πει ότι το ευκολότερο πράγμα είναι να κόψει το τσιγάρο. Το έχω κόψει, λέει, 10 φορές. Το κόβει κάθε μέρα μεταξύ των τσιγάρων που καπνίζει. Λοιπόν, έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι ένας εθισμός ο οποίος είναι αρκετά πολύπλοκος. Είναι τόσο χημικός, όπως λέω εγώ, που οφείλεται στην νοικοτήνη και όχι μόνο στην νοικοτήνη, ξέρετε, και σε άλλες ουσίες. Άρα δεν είναι ο ρόλος της νοικοτήνης στον εθισμό. Σε άλλες ουσίες, οι ουσίες αυτές
προάγουν τον εθισμό στην νοικοτήνη. Έτσι. Ξέρετε ότι κανένας δεν χρησιμοποιεί την νοικοτήνη σε καθαρή μορφή. Όχι. Αν ήταν από μόνη της εθιστική, θα τη χρησιμοποιούσαμε σε καθαρή μορφή. Και δεν είχε και πρόβλημα, Κανένας δεν χρησιμοποιεί την νοικοτήνη σε καθαρή μορφή. Όλοι σε τσιγάρο τη χρησιμοποιούν και θέλουν να τη χρησιμοποιούν. Επιπλέον είναι και αυτό που είπατε, το συμπεριφορικό μέρος του εθισμού. Η κίνηση, η γεύση. Η κίνηση, ξέρετε, πολλοί δεν αντέχουν χωρίς την κίνηση. Θέλουν να κρατάνε τσιγάρο στο χέρι. Είναι φοβερό. Γι' αυτό κάποιοι επιστήμονες παγκοσμίως θεωρούν το ηλεκτρονικό τσιγάρο θα φέρει επανάσταση σε αυτό, γιατί μιμείται τη συμπεριφορά του καπνίσματος. Πάντως, κύριε Φερσαλινέ, ήταν εντυπωσιακό σε μια συνέντευξη τύπου που δόθηκε την περασμένη Δευτέρα με αφορμή την Παγκόσμια Μέρα Καρδιάς. Ακούσαμε τον καθηγητή, τον κύριο Κρεμαστινό, να λέει ότι στην Αγγλία από το 2016 θα ενταχθεί στην κατηγορία των θεραπευτικών φαρμάκων, μάλιστα, το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Ναι, κοιτάξτε. Πλέον η Αγγλία ήθελε πράγματι να. Η Αγγλία πρωτοπορεί σε αυτό το θέμα. Η Αγγλία πρωτοπορεί υπό την έννοια ότι είναι η μοναδική χώρα στην οποία κυβερνητικοί οργανισμοί υγείας υποστηρίζουν ανοιχτά το ηλεκτρονικό τσιγάρο σε υποκατάσταση του καπνίσματος. Ανοιχτά. Και ευθέως, όχι μόνο σε δελτία τύπου, αλλά και στις μελέτες τους και σε παρουσιάσεις σε συνέδρια. Είναι εντυπωσιακό. Και είναι η χώρα στην οποία έχει μεγάλη επίπτωση το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Έχει μειώσει πάρα πολύ το κάπνισμα και είναι εκατομμύρια οι χρήστες εκεί. Έχουμε 100.000, λένε ότι 100.000 περίπου πεθαίνουν στην Αγγλία από κάπνισμα το χρόνο. Και το θέμα είναι και αν δούμε αποτελέσματα στη θνησιμότητα. Θα δούμε, αλλά θα αργήσουν, ξέρετε. Αργούνε, γιατί πάντα, ξέρετε ότι όταν κόβει το κάπνισμα δεν σταματάει. Στην δεκαετία την προσοχή. Στην Αμερική σκεφτείτε ότι πεθαίνουν 480.000 άτομα ετησίως από το κάπνισμα μόνο. Προσέξτε. Ναι, θεωρείται ότι είναι θάνατοι οφειλόμενοι στο κάπνισμα και μόνο. 480.000 επί συνόλου 40 εκατομμύριων καπνιστών στην Αμερική. Για μιλήστε μας τώρα λίγο από την έρευνα για τα στοιχεία του τσιγάρου που περιέχει. Κοιτάξτε, το τσιγάρο που σας είπα έχει 4.000 ουσίες, γνωρίζουμε μέχρι στιγμής. Οι 70 από αυτές είναι καρκινογόνες και όλες οι καρκινογόνες ουσίες, ξέρετε, είναι προϊόν καύσης. Προϊόν καύσης, ναι. Οι ουσίες που βρίσκονται στον καπνό, όπως είναι οι νητροσαμίνες, και οι οποίες εκλείονται ακόμα περισσότερο όταν καίς τον καπνό το φυτό. Ναι. Η μεγάλη διαφορά, η νοικοτήνη σαφώς, και είναι επίσημο αυτό, δεν θεωρείται καρκινογόνος ουσία. Μάλιστα. Υπάρχουν ορισμένες μελέτες σε εργαστηριακό επίπεδο, σε κύτταρα, που δείχνουν κάποια προδιάθεση για καρκινογέννηση, αλλά ποτέ δεν υπήρξε κλινική μελέτη, και έχουμε μελέτες πάρα πολλές με τη χρήση νοικοτήνης, ακόμα και των φαρμακευτικών σκευασμάτων. Ναι. Ποτέ δεν υπήρξε μελέτη στον άνθρωπο που να δείξει ότι προάγει την καρκινογέννηση. Μάλιστα. Το χαρτί λένε, η καύση του χαρτιού. Δεν είναι και το χαρτί. Κοιτάξτε, είναι η καύση οποιοδήποτε στερεό υπολείμματος. Δηλαδή, όταν πιες κάτι, ένα στερεό υπόλοιπο, οτιδήποτε και να είναι αυτό, τα προϊόντα καύσης είναι προβληματικά, ξέρετε. Δεν είναι θέμα καθαρά του καπνού, απλά ο καπνός είναι κάτι το οποίο μπορείς να καπνίσεις εύκολα, σαν φυτό. Μάλιστα. Η καύση είναι το πρόβλημα, λοιπόν. Και οτιδήποτε αποφεύγει την καύση είναι σαφώς λιγότερο βλαβερό. Έχουμε τέτοιο παράδειγμα μακροχρόνιας χρήσης, γιατί οφείλουμε να πούμε ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι σχετικά καινούριο. Αλλά έχουμε προϊόν καπνού, το οποίο δεν περιλαμβάνει καύση, και είναι αυτό ο μασόμενος καπνός ή το λεγόμενο snus που κυκλοφορεί στη Σουηδία, το οποίο είναι καπνός, το βάζεις κάτω από το χείλος, τραβάς νοικοτήνη, έτσι απορροφάς νοικοτήνη, δεν όμως καίς τίποτα και δεν εισπνέεις τίποτα. Τον μασόμενο όμως τον έχουν βγάλει ότι προκαλεί καρκίνο, λέει, στο στόμα. Κοιτάξτε, έχει μια επίπτωση πολύ μικρή, η οποία είναι πάλι πάρα πολύ μικρότερη από το να καπνίζεις. Ναι, έτσι. Γιατί πάντα, και νομίζω ότι αυτό θέλει και ο καπνιστής, ένας καπνιστής ο οποίος δεν μπορεί ή δεν θέλει να το κόψει με τις μεθόδους που έχουμε, τις φαρμακευτικές, θέλει να μάθει αν υπάρχει ένα προϊόν αλλακτικό το οποίο να είναι καλύτερο από το τσιγάρο. Ναι. Οπότε οτιδήποτε παρουσιάζουμε, ξέρετε, πρέπει να το παρουσιάζουμε σε σχέση με το κάπνισμα. Παράδειγμα, νητροσαμίνες, όπως που είναι μία από τις καρκινογόνες ουσίες του τσιγάρου. Έτσι. Ναι, ναι. Και προϊόν καύση, αλλά υπάρχει και στο φυτό. Στο ηλεκτρονικό τσιγάρο υπάρχει σε ποσότητες οι οποίες είναι περίπου 1.800 φορές μικρότεροι από το κάπνισμα. Μάλιστα. Και σε ποσοστά τα οποία βρίσκονται και στα φαρμακευτικά υποκατάστατα νοικοτήνη. Αυτό που ακούγεται ότι υπάρχουν τοξικές και καρκινογόνες ουσίες στο ηλεκτρονικό τσιγάρο. Θα σας πω εγώ, υπάρχουν βεβαίως. Ή ότι κίνδυνος δηλητηρίασης, λέει, από Καλά, κίνδυνος δηλητηρίασης, κοιτάξτε, δεν υπάρχει, εκτός αν το πιείς. Αλλά μπορώ να σας πω πάρα πολλά προϊόντα που έχετε στο σπίτι σας, τα οποία αν τα πιείτε θα έχετε κίνδυνο. Η χλωρίνη, τα απορριμματικά, οτιδήποτε στο σπίτι. Έτσι. Δηλαδή, είναι ένας κίνδυνος ο οποίος δεν σχετίζεται με το κάπνισμα, δηλαδή κινδυνεύεις από δηλητηρίαση αν πάρεις και το πιείς. Ξέρετε ότι η πρώτη αιτία αυτοκτονιών είναι η χρήση παρακεταμόλης, τον ντεπών το λεγόμενο. Έτσι. Δηλαδή είναι η πρώτη αιτία αυτοκτονίας παγκοσμίως. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να απαγορεύσουμε την χρήση της παρακεταμόλης. Έτσι. Λοιπόν,
δηλητηρίαση από την νοικοτήνη με κανονική χρήση, δηλαδή να το χρησιμοποιήσει μια συσκευή ηλεκτρονικού τσιγάρου, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να συμβεί. Τοξικές ουσίες, σαφώς και υπάρχουν. Ξέρετε, και το αέρας που αναπνέουμε έχει πάρα πολλές τοξικές ουσίες. Εμείς αυτό που κοιτάμε και επικεντρωνόμαστε είναι να δούμε σε τι τοξικές ουσίες και σε τι βαθμό εκτίθενται οι καπνιστές από το τσιγάρο και σε τι θα εκτεθούν από το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Όσον αφορά την καρκινογόνο δράση για το ηλεκτρονικό τσιγάρο, έχει αποδειχθεί κάτι τέτοιο μέχρι τώρα? Καταρχάς δεν έχει αποδειχθεί καμία καρκινογόνος δράση. Υπάρχουν, όπως είπαμε, κάποιες ουσίες που εκλείονται, αλλά οι ποσότητες είναι τόσο μικρές που πρώτον αμφιβάλλουμε αν θα έχουν τελικά επίπτωση να προκαλέσουν κάτι. Και δεύτερον, είναι όπως σας είπα και πριν, μη συγκρίσιμες με το κάπνισμα πλήρως. Πολύ το πάμε τώρα στον καρκίνο, να φύγουμε λίγο από τον καρκίνο για το ηλεκτρονικό και να πούμε στο καρδιαγγειακό. Να πούμε στο καρδιαγγειακό. Αν έχει επίπτωση στο καρδιαγγειακό. Εκεί είναι και η μεγαλύτερη παραπληροφόρηση που υπάρχει, ξέρετε, με την νοικοτήνη. Θεωρούν όλοι ότι η νοικοτήνη προκαλεί εμφάνεια. Πάλι με την νοικοτήνη, ναι, πάλι με την νοικοτήνη. Αποδεδειγμένα και με βάση όχι την προσωπική μου γνώμη, αλλά στοιχεία από αναλύσεις και από ανασκοπήσεις μελετών. Ναι. Η νοικοτήνη έχει ελάχιστη, όπως σας το λέω, είναι ακριβώς έτσι όπως το θέτουν οι μεγάλοι επιστήμονες παγκοσμίως. Ναι. Έχει ελάχιστη επίπτωση στην έναρξη ή την εξέλιξη της αθυρομάτωσης. Στην αθυρομάτωση. Ναι. Που είναι το πιο σημαντικό, είναι, Στεφανία, νόσος, αυτό είναι το πρόβλημα. Έχει ελάχιστη επίπτωση στην εξέλιξη και την έναρξη της αθυρομάτωσης. Επίσης η νοικοτήνη δεν αυξάνει τη συγκόλληση των αιμοπεταλίων, δεν αυξάνει δηλαδή τον θρομβωτικό κίνδυνο. Παρ' όλα αυτά, έχει μια θετική, όπως λέμε εμείς οι νότροποι, δράση μέσω δράσης του συμπαθητικού συστήματος. Δηλαδή, όταν καπνίζει κάποιος, όταν παίρνει νοικοτήνη, οξέως, αυξάνονται εκείνη τη στιγμή λίγο η αρτηριακή πίεση και η καρδιακή συχνότητα. Και αυτό όμως είναι παροδικό. Κρατάει όσο καπνίζεις για 10, 15, 20 λεπτά, μετά γυρίζει στο φυσιολογικό. Η νοικοτήνη λοιπόν σε μια μορφή που είναι καθαρή, έτσι, που δεν περιέχει τα προϊόντα καύσης κτλ. Θα έχει απειροελάχιστη επίπτωση στα καρδιαγγειακά σε σχέση με το τι έχει το κάπνισμα. Μάλιστα. Το κάπνισμα δρά μέσω οξυδοτικών παραγόντων που υπάρχουν πάλι τα προϊόντα καύσης, που προκαλούν φλεγμονή, που επιτίθενται στο ενδοθήλιο στα αγκία λοιπόν και το οποίο προκαλεί την εξέλιξη της αθυρομάτωσης. Οπότε η νοικοτήνη, και αυτό έχει αποδειχθεί, ξέρετε, ασθενείς με καρδιαγγειακή νόσο, οι οποίοι παίρνουν υποκατάστατα νοικοτήνης, δεν έχουν αυξημένη επίπτωση καρδιαγγειακών νοσημάτων. Επιπλέον. Ναι. Δηλαδή έχουμε στοιχεία γι' αυτό. Η νοικοτήνη έχει δαιμονοποιηθεί διότι είναι η ουσία στην οποία βασίζεται ο εθισμός, το χημικό συστατικό, και γιατί η πιο επικίνδυνη μορφή του ήταν πάντα το κάπνισμα. Ναι. Αλλά η νοικοτήνη σε άλλες μορφές, όπως είναι, σας είπα, ο μασόμενος καπνός και όπως είναι το ηλεκτρονικό τσιγάρο, δεν είναι συγκρίσιμες οι επιπτώσεις σχέση με το κάπνισμα. Και θα πρέπει λίγο να ξεφύγουμε από το θέμα αυτό της νοικοτήνης, γιατί οι περισσότερες κλινικές μελέτες έχουν δείξει ότι η νοικοτήνη είναι μια σχετικά αθώα ουσία σε σχέση με το κάπνισμα. Μάλιστα. Ένα άλλο θέμα συζήτησης είναι κατά πόσο μπορεί να επηρεάσει τους νέους το ηλεκτρονικό τσιγάρο όσον αφορά τη χρήση του, και μάλιστα λόγω του ότι κυκλοφορεί και σε διάφορες γεύσεις. Γι' αυτό τι έχει αποδειχθεί? Γεύσεις, για να το κάνουν γλυκό. Μπορεί να αποτελέσει προθάλαμο. Είμαστε η μόνη ομάδα που έχουμε κάνει συγκεκριμένη μελέτη πάνω στις γεύσεις. Δημοσιεύσαμε πέρυσι το Δεκέμβριο μία μελέτη όπου εξετάσαμε πάνω από 4.000 ατμιστές παγκοσμίως, από Ευρώπη και από Αμερική, να μας πούν πώς χρησιμοποιούν το ηλεκτρονικό τσιγάρο προς τις γεύσεις και ποια είναι η αξία των γεύσεων για εκείνους. Ξέρετε ότι όλοι απαντήσαν ότι η γεύση έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο και στο να διακόψουν το κάπνισμα, αλλά και στο να παραμείνουν εκτός καπνίσματος στη συνέχεια. Επίσης είδαμε ότι οι περισσότεροι εναλλάσσουν τις γεύσεις πάρα πολύ συχνά, ακόμα και μέσα στην ίδια μέρα. Ο λόγος είναι ο εξής. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο χωρίς γεύσεις είναι τελείως άγευστο. Τελείως. Δηλαδή τα βασικά του συστατικά που είναι γλυκερίνη, προπυλενογλυκόλη και νοικοτήνη είναι άγευστα. Ούτε καν τη γεύση του καπνού του τσιγάρου δεν έχουν. Δηλαδή, όταν βλέπετε μια γεύση που υποτίθεται προσπαθεί να προσομοιώσει τον καπνό του τσιγάρου, είναι πάλι πρόσθετα συστατικά γεύσεων μέσα. Από μόνο του δεν έχει γεύση. Λοιπόν, επομένως, το άγευστο δεν θα είναι αποδεκτό από τον καπνιστή. Άρα η γεύση παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στο κάποιος να μπορέσει να κάνει αυτή τη μετατροπή από το κάπνισμα στο ηλεκτρονικό τσιγάρο. Όχι όμως ότι θα οθήσει κάποιον που δεν καπνίζει. Και στα αλκοολούχα ποτά βάζουμε γεύσεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει τα μικρά παιδιά να πίνουν αλκοολούχα ποτά, έτσι. Είναι και θέμα πώς θα επικοινωνήσεις το θέμα. Είπαμε ότι μιλάμε πάντα για τον καπνιστή, δεν μιλάμε για τον μη καπνιστή. Λέμε ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο έχει κάποιον μικρό υπολοιπόμενο κίνδυνο και δεν υπάρχει κανένας λόγος ένας μη καπνιστής να υποστεί κάπνα. Αναδύει κάπνα. Όχι κάπνα. Είναι αεροζόλ στην πραγματικότητα, είναι μικροσταγονίδια. Ο περίγυρος βλάπτεται.
είναι και άλλο θέμα αυτό με το παθητικό κάπνισμα. Το παθητικό κάπνισμα, σαφώς. Οι μελέτες έχουν δείξει ότι στο μοναδικό πράγμα στο οποίο εκτίθενται οι παθητικοί ατμιστές, ας το πούμε, γιατί θεωρείται άτμισμα η χρήση του ηλεκτρονικού τσιγάρου, είναι στην νοικοτήνη σε ποσότητες οι οποίες είναι τόσο απειροελάχιστες που δεν υπάρχει περίπτωση κανένας να εθιστεί ούτε να πάθει κάτι. Σκεφτείτε ότι η νοικοτήνη υπάρχει και σε τρόφιμα. Σε ντομάτες, σε μελιτζάνες. Οι μελιτζάνες είναι το τρόφιμο με τη μεγαλύτερη ποσότητα νοικοτήνης. Γι' αυτό και βλέπετε σε μη καπνιστές που δεν εκτίθεται και στο βεβαίως. Ναι, στο φυτό. Πατάτες, ντομάτες και κυρίως μελιτζάνες έχουν νοικοτήνη. Τα επίπεδα είναι βέβαια μικρογραμμάρια σε σχέση με τα μιλιγκράμμ που είναι. Είναι απειροελάχιστα. Αλλά βλέπουμε ότι μεταβολίτες νοικοτήνης εκλείονται στα ουρά ακόμα και ατόμων που δεν καπνίζουν και δεν υπόκειται σε παθητικό κάπνισμα. Και οφείλεται στη διατροφή λοιπόν. Τέτοιες είναι περίπου και οι ποσότητες τις οποίες εκτίθενται από το παθητικό κάπνισμα. Από το παθητικό άτμισμα, ας πούμε. Έτσι. Δεν υπάρχουν άλλες βλαπτικές ουσίες γιατί, όπως είπα, πολυκυκλικοί αρωματικοί υδρογονάνθρακες, παράδειγμα, που είναι βασική πηγή κινδύνου και για τον καπνιστή και για τον παθητικό καπνιστή, δεν εκλείονται καθόλου στο ηλεκτρονικό τσιγάρο. Γιατί απλά δεν έχει κάψει. Ο ατμός, αν δείτε σε ένα χώρο που θα ατμίσει κάποιος, εξαφανίζεται μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Ο καπνός του τσιγάρου, επειδή είναι προϊόν καύσης, δεν εξαφανίζεται. Παραμένει. Μέχρι στιγμής λοιπόν. Παραμένει, όχι μόνο παραμένει, αλλά χρωματίζει και στους τοίχους, στις κουρτίνες. Αυτό δεν είναι καμία Αυτά δεν είναι με την νοικοτήνη, είναι τα προϊόντα καύσης που το κάνουν. Έτσι, ακόμα και το κυτρίνισμα στα χέρια που βλέπουμε σε καπνιστές δεν είναι από την νοικοτήνη που λένε ορισμένοι. Είναι προϊόντα καύσης. Δεν υπάρχουν αυτά στο ηλεκτρονικό τσιγάρο. Γιατί υπάρχει και ένας προβληματισμός σχετικά με το, δεν ξέρω ποια είναι η δική σας θέση, πρέπει να επιτρέπεται μέσα σε κλειστούς χώρους το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Υπάρχει πράγματι ένας προβληματισμός σε παγκόσμιο επίπεδο. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας πρότεινε να απαγορευτεί. Πάλι, όπως σας είπα πριν, οι οργανισμοί υγείας της Αγγλίας αντιτίθενται και σε αυτό. Για ποιο λόγο? Πρέπει να επικοινωνήσουμε στον καπνιστή ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι σαφώς λιγότερο επικίνδυνο. Βλέποντας κάποιον να χρησιμοποιεί ηλεκτρονικό τσιγάρο σε ένα κλειστό χώρο, λαμβάνει την πληροφορία ότι αυτό είναι μάλλον λιγότερο επικίνδυνο το τσιγάρο για να μπορεί να το κάνει σε κλειστό χώρο. Αν αρχίσουμε και επιβάλλουμε τις ίδιες απαγορεύσεις με τον καπνό, τότε δίνουμε την εικόνα στον καπνιστή ότι είναι ίδιες επικινδυνότητας. Οπότε δεν υπάρχει κάποιος λόγος, δεν του δημιουργείται δηλαδή το κίνητρο να πάει προς το ηλεκτρονικό τσιγάρο ως υποκατάστατο. Γι' αυτό πάρα πολλοί οργανισμοί πιστεύουν ότι, κυρίως σας λέω της Αγγλίας, αλλά και επιστήμονες μεμονωμένα, πιστεύουν ότι δεν πρέπει να υπάρχει η ίδια απαγόρευση όπως το τσιγάρο, διότι δίνει τη λάθος εντύπωση στον καπνιστή. Ότι είναι το ίδιο πράγμα. Ότι είναι το ίδιο πράγμα, ναι, και ότι έχει τον ίδιο κίνδυνο. Ξέρετε, πρέπει να δώσουμε σημαντικό κίνητρο στον καπνιστή για να αλλάξει τη συνήθεια αυτή. Δεν είναι εύκολο πράγμα, δεν είναι κάτι το οποίο το αποφασίζεις εύκολα σε μια μέρα και λες το παρατάω το τσιγάρο και ασχολούμαι με κάτι άλλο. Δηλαδή είναι δόκιμο να λένε ότι κόβω το τσιγάρο καπνίζοντας εκείνο, ας πούμε, το υποκατάστατο. Κατά τη γνώμη μου, σαφέστατα. Δεν έχει καμία σχέση ο κίνδυνος και ενώ κρατάς τη συνήθεια ως προς τη συμπεριφορά, ακόμα και τον εθισμό να σας πω στην νοικοτήνη, εγώ δέχομαι ότι κρατάς και τον εθισμό στην νοικοτήνη. Ο εθισμός στην νοικοτήνη δεν έχει σκοτώσει κανέναν. Αυτό το ξέρουμε το 1970. Τώρα αναφέρουμε και να το ξαναεπισημάνουμε αυτό, ότι το υποκατάστατο που λέγεται ηλεκτρονικό τσιγάρο δεν το λέμε για τους μη καπνιστές. Ότι να ξεκινήσουν αύριο να καπνίζουν αντί για τσιγάρο τέτοιο, αν θέλουν να μπουν στη διαδικασία, ας πούμε. Το λέμε για τους καπνιστές που θέλουν να μειώσουν τους κινδύνους που συνεπάγεται το τσιγάρο, κυρίως για να σώσουν τη ζωή τους. Γιατί ξέρετε, έχει ακουστεί και άποψη ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο μπορεί να αποτελέσει και προθάλαμο για το κάπνισμα τελικά. Αυτή είναι. Κατά πόσο στέκει αυτό? Ξεκινήσει κάποιος μη καπνιστής να καπνίζει ηλεκτρονικό. Αλλά λέει όχι όμως στους μη καπνιστές. Να μας απαντήσει. Αυτό είναι μια λογική ανησυχία. Μέχρι στιγμής όλα τα αποτελέσματα των μελετών έχουν δείξει ότι δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Καταρχάς δεν έχει καταγραφεί ούτε σαν περιστατικό ένας καπνιστής ο οποίος να ξεκίνησε με ηλεκτρονικό τσιγάρο και να κατέληξε να καπνίζει. Ούτε ένας. Δεύτερον, δεν υπάρχει χρήση του ηλεκτρονικού τσιγάρου από μη καπνιστές. Αυτό είναι το ούτε από νέους. Δηλαδή το CDC που λέει ότι βρέθηκαν, διπλασιάστηκαν και τριπλασιάστηκαν τα ποσοστά, μιλάμε για ποσοστά κάτω του 1%. Και επιπλέον το CDC, ξέρετε ποια είναι η ερώτηση που απευθύνει στα ερωτηματολόγια? Είναι αν έχετε χρησιμοποιήσει ηλεκτρονικό τσιγάρο τις προηγούμενες 30 μέρες έστω και μία φορά. Δεν ρωτάνε καν για το αν είσαι συστηματικός χρήστης. Ξέρετε ότι στην νεολαία ειδικά έχουν αυτό το επαναστατικό στο χαρακτήρα τους και ειδικά όταν κάτι
του επιτίθεσαι, όπως γίνεται τώρα με το ηλεκτρονικό τσιγάρο, αυτό τους δίνει μεγαλύτερο κίνητρο να το δοκιμάσουν. Αλλά φαίνεται ότι μόνο στην δοκιμή μένουν. Και αυτό είναι το καλό. Η επίθεση πού βασίζεται? Η επίθεση είναι ένας, όπως σας είπα, παγκόσμιο φαινόμενο. Ναι. Ακόμα και στην Αγγλία που σας λέω, οι δημόσιοι οργανισμοί το υπερασπίζονται, υπάρχουν και αντίπαλες φωνές. Ναι. Βασίζεται σε διάφορες θεωρίες περί κινδύνων, όπως ανέφερε η κυρία Νέτα, και το τονίζω αυτές είναι θεωρίες, γιατί δεν έχει αποδειχθεί τίποτα μέχρι στιγμής. Εγώ συμφωνώ ότι πρέπει να το παρακολουθήσουμε. Όχι, εσείς κάνετε έρευνα όμως, έχετε αποδείξει ότι δεν. Εμείς έχουμε αποδείξει το θέμα της ασφάλειας. Ναι. Το θέμα της χρήσης από μη καπνιστές και αυτά είναι κάτι το οποίο θα πρέπει συνέχεια να το παρακολουθούμε. Αλλά μέχρι στιγμής δεν υπάρχει κανένα τέτοιο θέμα. Για τους καπνιστές, νομίζω ότι δεν υπάρχει κανένα σοβαρός επιστήμονας που να γνωρίζει το θέμα. Που να μπορέσει να πει και να υποστηρίξει ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι ίδιες επικινδυνότητες με το τσιγάρο. Αν το κάνει, θα το κάνει από άγνοια. Σας το λέω αυτό ευθέως. Κατά τη γνώμη μου, είναι τόσο πολλά τα δεδομένα και χαρακτηριστικά που δεν μπορεί επουδενή κανένας ούτε καν να τα συγκρίνει. Αυτό που δεν γνωρίζουμε είναι ποια είναι η επίπτωση από τη μακροχρόνια χρήση. Ναι. Το οποίο δεν το γνωρίζουμε γιατί δεν μπορούμε να το γνωρίζουμε. Βέβαια, αφού είναι καινούριο. Γιατί είναι καινούριο προϊόν. Αλλά αν πούμε ότι το απαγορεύουμε για να περιμένουμε 20 χρόνια, πρώτον θα χάσουμε τεράστιες ευκαιρίες και δεύτερον, αν απαγορευτεί δεν θα μπορέσουμε και ποτέ να μάθουμε. Έτσι, δηλαδή η απαγόρευση είναι ένας τρόπος να μην μάθουμε ποτέ. Οπότε δεν θεωρώ ότι είναι δικαιολογημένο όλη αυτή η ανησυχία και δεν θεωρώ ότι κανείς επιστήμονας ο οποίος έχει μια στοιχειώδη ενημέρωση για το θέμα μπορεί ποτέ να υποστηρίξει ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο έχει τους ίδιους κινδύνους με το κάπνισμα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Εσείς έχετε κάνει έρευνα και πάνω στα άλλα υποκατάστατα ή έχετε υπόψη σας άλλες έρευνες απέναντι στα άλλα υποκατάστατα καπνίσματος? Κοιτάξτε, εξαρτάται τι εννοούμε υποκατάστατο. Υποκατάστατα, ας πούμε, μπορούν να είναι και τα νοικοτινούχα φαρμακευτικά σκευάσματα. Έχουμε ανασκοπεί στη βιβλιογραφία, ασχολούμαστε με την νοικοτήνη, οπότε τα προϊόντα αυτά έχουν νοικοτήνη. Ναι. Ξέρετε ότι τόσο ο Αμερικανικός Οργανισμός Τροφίμων και Φαρμάκων όσο και ο Αγγλικός αντίστοιχος πλέον αναγνωρίζουν ότι τα φαρμακευτικά υποκατάστατα νοικοτήνης θα μπορούν να χρησιμοποιηθούν και μακροχρόνια, γιατί μέχρι τώρα είχαμε 3 ως 6 μήνες χρήση, και μακροχρόνια ως υποκατάστατο του καπνίσματος, ακόμα και φόρου ζωής. Γιατί αναγνωρίζουν ότι ο κίνδυνος από την νοικοτήνη είναι απειροελάχιστος σε σχέση με τον κίνδυνο του καπνίσματος. Οπότε η νοικοτήνη, όπως είπαμε, δεν πρέπει να σταματήσουμε να τη δαιμονοποιούμε. Υπάρχει όμως το εξής πρόβλημα. Και γι' αυτό το λόγο που θα σας αναφέρω, αυτός είναι και ο λόγος ύπαρξης του ηλεκτρονικού τσιγάρου. Δυστυχώς τα υποκατάστατα ή τα φαρμακευτικά σκευάσματα διακοπής αποτυγχάνουν στο μεγαλύτερο ποσοστό. Δηλαδή, όλες οι μεταναλύσεις έχουν δείξει ότι τα υποκατάστατα νοικοτήνης έχουν μια αποτελεσματικότητα στο έτος γύρω στο 7%. Ναι. Όταν το διακόψεις, ξαναπικρινάς. Ναι, και γι' αυτό μετράμε κανονικά τι γίνεται μετά από ένα έτος από την έναρξη χρήσης. Ναι, βέβαια, εκεί είναι το. Το 7% δυστυχώς καταφέρει να το κόψει. Με τα υπόλοιπα σκευάσματα από το στόμα που είναι σαφώς πιο αποτελεσματικά. Οι καλύτερες κλινικές μελέτες έχουν δείξει στο έτος ότι η αποτελεσματικότητα είναι γύρω στο 20% και οι μελέτες που γίνονται στην καθημερινή κλινική πράξη δείχνουν ότι είναι λίγο μικρότερα τα ποσοστά. Με αποτέλεσμα να έχουμε πάνω από 80% των καπνιστών που δεν μπορεί να το κόψει και ένα σημαντικό κομμάτι των καπνιστών που επίσης δεν θέλει να πάρει φάρμακα γιατί θεωρεί ότι δεν είναι νόσος το κάπνισμα. Κάτι πρέπει να κάνουμε όμως για αυτούς, έτσι. Δηλαδή, το να τους πούμε ότι ας προσέχατε που ξεκινήσετε να καπνίζετε και συνεχίσετε τώρα για να πεθάνετε η μισή από το κάπνισμα, αυτό δεν έχει κάπου έπτωση. Λύση. Να χρησιμοποιείς το υποκατάστατο ταυτόχρονα με το τσιγάρο. Κοιτάξτε να δείτε. Ακόμα και ταυτόχρονα. Ακούστε, ακόμα και ταυτόχρονα. Τα υποκατάστατα νοικοτήνης πλέον, και σας λέω σύμφωνα με τον Οργανισμό Τροφίμων και Φαρμάκων της Αμερικής και τον Αμερικανικό, λένε ότι ακόμα και αν συνεχίζεις να καπνίζεις, μπορείς να τα παίρνεις γιατί θα σε βοηθήσουν να μειώσεις την κατανάλωση τουλάχιστον. Με απότερο σκοπό βέβαια την πλήρη διακοπή. Ξέρετε ότι η μείωση της κατανάλωσης τσιγάρων δεν έχει τόσο μεγάλο όφελος στην υγεία όσο η πλήρης διακοπή. Αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Και πρέπει να ξεκαθαρίσουμε στον κόσμο ότι ο απότερος σκοπός πρέπει πάντα να είναι η πλήρης διακοπή. Ακόμα και τα 5 τσιγάρα την ημέρα έχουν τεράστιες επιπτώσεις στην υγεία μακροχρόνιας. Γι' αυτό πρέπει να έχουν στόχο όλοι, γιατί πράγματι υπάρχουν πάρα πολλοί χρήστες ηλεκτρονικού τσιγάρου, οι οποίοι καπνίζουν και ταυτόχρονα. Δεν έχουν τόσο όφελος όσο με την πλήρη διακοπή του καπνίσματος. Γι' αυτό πρέπει να τους τονίζουμε πάντα ότι πρέπει να έχουν ως απότερο σκοπό την πλήρη διακοπή από το κάπνισμα. Βέβαια. Μαχαίρι. Μπορεί να χρειαστεί λίγο καιρός, αλλά πρέπει να διακοπεί πλήρως. Τα 4-5 τσιγάρα τη μέρα δυστυχώς έχουν δυσανάλογο κίνδυνο. Έχουνε. Ναι. Γιατί πολλοί λένε εντάξει, καπνίζω 4-5 Δυστυχώς αυτό είναι
η γνώμη που έχουν, η οποία δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Όχι, γιατί σου λέει ποσοτικά είμαι μείον. Ναι, η ποσότητα παίζει ένα ρόλο, αλλά είναι δυσανάλογη. Δηλαδή, από τα λίγα τσιγάρα αυξάνεται πολύ σημαντικά ο κίνδυνος. Οπότε τα 5 τσιγάρα, 3, 6 κτλ. Που λένε ότι κάπνιζα 20, καπνίζω 5, δεν λέω ότι δεν θα έχει όφελος. Σαφώς είναι καλύτερα να καπνίζεις 5 από 20, αλλά το όφελος είναι δυσανάλογα μικρότερο σε σχέση με την πλήρη διακοπή, όπου τότε θα έχει το μέγιστο. Τότε είναι το μέγιστο. Βέβαια. Γιατί ξέρετε, πολλοί λένε 3 τσιγάρα τη μέρα δεν είναι σαν να μην καπνίζει. Είναι λάθος. Έχετε δει, φαντάζομαι, στα site που μπαίνετε ότι κατά 24ωρο τι κέρδος έχεις από τη διακοπή του τσιγάρου. Βέβαια. Το και το οικονομικό, ξέρετε, είναι και αυτό ένα κίνητρο. Ξέρετε. Και το οικονομικό, βέβαια. Και το οικονομικό είναι ένα κίνητρο, σαφώς. Ναι. Μάλιστα. Ναι, γιατί όπως είπε ο κ. Κρεμαστίνος, πρέπει να αυξηθεί το τσιγάρο στη χώρα μας. Ένας τρόπος για να μειώσει το κάπνισμα είναι αυτό. Ξέρετε όμως τι γίνεται. Μάλλον δεν μειώνει το κάπνισμα, αυξάνει τη λαθρεμπορία καπνού. Είναι και αυτό έχει απολυθεί σε όλη την Ευρώπη. Χειρότερα είναι αυτά που έχουν. Ναι, και ουσιαστικά χάνει και έσοδα το κράτος τελικά, δεν έχει αποτελέσματα, αλλά δεν έχει αποτελέσματα στη διακοπή του καπνίσματος. Πολύ σημαντικά, κύριε Βαρσαλινό, θα μας είπατε. Και τα τεκμηριώνουμε γιατί βασίζεται στην έρευνα εσείς. Δεν φωνάξαμε κάποιον να λέει διάφορα, ότι ξέρεις κάνει αυτό, κάνει εκείνο. Βασίζονται σε έρευνες και διεθνείς έρευνες κιόλας, έτσι. Βέβαια. Όλες έχουν δημοσιευθεί σε επιστημονικά περιοδικά του εξωτερικού, ξέρετε. Ναι, βέβαια. Εκεί πέρα και το ονάσιο που κάνει στην Ελλάδα, στο οποίο είστε εσείς ο συνεργάτης. Ναι, και κάνουμε συνεργάτης. Σας ευχαριστούμε και πάλι που ήρθατε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Αγαπητοί φίλοι, πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.